φτιάξουμε στολή. Έλα, ναι. Όλοι μέσα. Ναι. Όλοι μέσα. Βράχει καφέ. Προσοχή παρακαλώ. Απόψε θα αναχωρήσουμε και θα ξεκινήσουμε το ταξίδι της επιστροφής για τη Μαρίνα των Αθηνών. Αν επιθυμείτε να κάνετε ξανακατάδυση, παρακαλούμε ενημερώστε το πλήρωμα. Ευχαριστώ. Εκεί στη μύτη πρέπει να έχει πολύ ψάρι, Ναι. Είδες τροφό που έχασα. Όχι αυτό που πήρα. Τον άλλο τον είδες. Έχασες καλό. Δεν το είδες. Τεράστιο ψάρι. Το είχα έτσι το είχα. Ναι. Και έφυγε. Δημήτρη, νομίζω ότι πρέπει να αρχίσεις να κατεβαίνεις. Φοβάμαι λίγο. Φοβάμαι λίγο. Πολύ ωραίο ψάρι. Όχι σάργος. Έχει πάρα πολύ ωραίες πέτρες κάτω, εσύ που τις μαζεύεις και Τον είχα, δεν ξέρω. Αυτός. Έτσι, το σημάδευα. Σημάδευα. Που με κοίταγε. Λέω πάει να στρίψει να φύγει. Εσύ δεν φοβάσαι. Τάκ, χτυπάω. Στην αρχή φοβόμουν. Τι είναι αυτό? Ανθότυρο. Μαρούλι, ντομάτα, ανθότυρο. Εσύ Γιώργο πόσα μέτρα κατέβαινες? 15 σε καλή μέρα. 15. 15. Με μπουκάλες. Με μπουκάλες, όχι με μπουκάλες. Γιάννη, εσύ τι έπιασες? Εγώ έπιασα 2-3 αργούς. Α, ναι. Σαρκουδάκια, πόσα? 2-3. Μεγάλα. Όχι πολύ μεγάλους μέτρους. Αλλά είναι δύσκολο να το πιάσεις αργό γιατί φεύγει πολύ γρήγορα. Θέλει τεχνική για να το πιάσεις, δηλαδή δεν είναι εύκολο. Πάλι είναι αυτό. Λοιπόν, σας αφήνω. Το απόγευμα ξαναβουτάμε. Εννοείται το ξαναδεί. Ένα κιλόγραμμα. Γιώργο, τα γυαλιά σου. Α, ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Θα ξαναβουτήξεις το απόγευμα. Ναι. Να έρθω μαζί σου. Κάποια άλλη φορά. Να είναι και τα νερά πιο ασφαλή. Να κάνουμε και ένα μάθημα κατάδυσης πρώτα. Να δούμε και πώς τα πας με την αναπνοή σου. Έχω πολύ γερά πνευμόνια. Ωραία. Σαφώς καλύτερα από το αδερφό μου. Δεν έχω καπνίσει ποτέ. Απλά είμαι κάπως εύσωμος. Και εσύ έχεις λίγη κυλίτσα, αλλά είναι μειώδης. Α. Θες να σου δείξω πόσο μπορώ να κρατήσω την αναπνοή μου? Τώρα, Ναι. δείξε μου. Πατάς εδώ που λέει έναρξη. Το πράσινο. Έτοιμος. Πάμε. Οκ, εντάξει, ωραία, μπράβο, μπράβο. Πώς έκανα? 18 δευτερόλεπτα. Έχω κάνει και 22. Πολύ ωραία. Εγώ πάω να ξεκουραστώ τώρα. Τα λέμε μετά. Οκ. Το σημερινό δελτίο καιρού προβλέπει έως και 16 βαθμούς Κελσίου και ανέμους από τα νοτιοδυτικά. Ευχαριστώ. Πρέπει να παραδεχθείς πως αντέχω περισσότερο από τότε που κόψα το καπνό. Έχετε τρομερή αυτοπιθαρχία. Θα πάτε πολύ καλά.
Έλα αγάπη, τι κάνεις? Μπράβο. Εμείς όλοι μια χαρά. Βουντήξαμε. Σήμερα. Ναι, και ο άντρας σου. Χτύπησα κάτι σαργούς. Μετρίου μεγέθους. Και ο Χρήστος μια συναγρίδα γιγαντιαία. Νομίζω το έχεις παρακάνει λίγο με τα βότσαλα. Τώρα θέλω να κατουρίσω και θα πρέπει να τα μετακινήσω από εδώ. Οκ. Ψάχνω να βρω ένα βότσαλο τελείως στρογγυλό. Ένα που να είναι πολύ κοντά στο σχήμα της σφαίρας. Σκέψτε, είναι εντυπωσιακό αν βρεις ένα τέτοιο βότσαλο, γιατί το 99% των βότσαλων δεν είναι σφαιρικά. Έχεις βρει κανένα? Όχι. Αλλά ίσως δεν έχω ψάξει αρκετά. Έχω βρει όμως αυτό εδώ, που είναι πολύ κοντά στο να είναι σφαίρα. Και κοιτάζοντάς το, μπορώ να σου πω ότι ο όγκος του είναι περίπου 33 ml. Ξέρεις γιατί? Γιατί ο όγκος της σφαίρας είναι 4 τρίτα πυροκύβος. Και επειδή η ακτίνα αυτού εδώ του βότσαλου είναι περίπου 2 εκατοστά, έχουμε 2 στην τρίτη κάνει 8, επί π 3,14, 25 και κάτι, επί 4. 24. 4,8. 56. 11,2. 82. 16,4. 46. 7. 9,2. 9,2. Μπερδεύτηκα. Εντάξει. Έλα, μη σε κρατάω άλλο. Καλή βόλτα να έχεις και να μην τρέχεις με το αυτοκίνητο, σε παρακαλώ. Έτσι, σκέψου τον μπαμπά, ανησυχεί. Γεια σου, Άννα. Γεια σου, παιδί μου.
Ενεργήτησε, παρακαλώ. Και αυτό εδώ. Μπολ. Προσοχή παρακαλώ. Σας ενημερώνουμε πως απόψε θα γίνουν μικρές εργασίες συντήρησης των μηχανών. Στο διάστημα αυτό η ηλεκτροδότηση μπορεί προσωρινά να διακοπεί. Ζητούμε συγγνώμη για την αναστάτωση. Ευχαριστώ. Όχι. Έξω. Είναι ο κύριος Νικολάου. Δεν το βρήκε κανείς, άρα κερδίζω εγώ. Πες μας τώρα πόσο ο κύριος Νικολάου μοιάζει με το ζώο πάντα. Αυτή είναι η υποκειμενική μου άποψη. Λοιπόν, μοιάζει με πάντα διότι έχει σωματότυπο ενός ζώου που αποπνέει μια καλοσύνη. Έχει γένεια, έχει μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια. Μοιάζει λίγο σαν αρκουδάκι. Δεν με πειράζει που με είπε πάντα. Με συγχωρείς, αλλά το πάντα είναι ένα ζώο με μεγάλο σωματότυπο. Είναι ένα πολύ πάχη ζώο. Ναι, ρε Χρήστο μου, αλλά το μικρό πάντα έχει μικρό σωματότυπο. Ακριβώς, ένα μικρό πάντα έχει μικρό σωματότυπο. Λάθος. Το πάντα από τη στιγμή που γεννιέται είναι ένα στρουμπουλό ζώο. Αυτός εδώ είναι μακρόστενος. Έχει δίκιο ο Χρήστος. Νομίζω θα πρέπει να πεις μικρό πάντα. Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Έχει σημασία. Μεγάλη σημασία έχει. Όχι, δεν έχει σημασία. Ας με ρωτούσατε πόσο μεγάλο είναι το πάντα. Ναι, εμένα μου αρέσει πάντως που με είπες πάντα. Μια σημείωση. Το παιχνίδι έχει να κάνει με το πώς βλέπει καθένα του υπόλοιπου. Δεν είναι ανάγκη να συμφωνήσουμε. Ναι, δεν θα πρέπει να υπάρχει μια ένδειξη κοινή αντίληψη για να το βρούμε. Μα αυτό είναι. Ακριβώς επειδή δεν υπάρχει κοινή αντίληψη, κάνει το παιχνίδι να μην τελειώνει τόσο εύκολα. Αυτή η απουσία κοινή αντίληψη είναι που δημιουργεί το ίδιο το παιχνίδι. Ναι, πολύ καλά. Όμως εσύ οφείλεις σε κάθε σου απάντηση να. Όχι κάθε απάντηση. Κάθε απάντηση. Σε κάθε απάντηση πρέπει να εμπεριέχεις με έναν τρόπο τα χαρακτηριστικά του προσώπου που βάζεις. Συγγνώμη, δηλαδή τι υπάρχει λογοκρισία στο πώς το βλέπω. Αυτό το βλέπω έτσι. Έχει δίκιο. Τι δίκιο. Έχει ένα δίκιο ο Δημήτρης. Θέλει να είναι αντισημαντικός. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει μια συνέπεια ως προς την κοινή λογική. Ας το πούμε έτσι. Κοινή λογική. Ακριβώς. Ωραία. Μπορεί για εσάς να μην είναι καθόλου εύστοχο το ότι βλέπω μια ομοιότητα του κυρίου Νικολάου με το πάντα. Αλλά δεν το παίρνω πίσω. Μπορούμε να συνεχίσουμε τώρα. Ποιος είναι ο επόμενος? Οκ. Έβαλα. Σκέφτηκα. Αν ήταν ρούχο. Θα ήταν ένα μπλε γυλαίκο. Αν ήταν φρούτο, Ανανάς. Αν ήταν αναπτήρας, Τι εννοείς? Αυτό είναι ηλίθια ερώτηση. εννοώ αν θα ήταν ένας καλός αναπτήρας ή ένας πλαστικός αναπτήρας. Είναι ηλίθια ερώτηση. Θα ήταν ένας πλαστικός αναπτήρας. Νομίζω ότι το βρήκα. Πρόσεξε γιατί αν κάνεις λάθος αποκλείεσαι. Λάθος. Αν ήμουν ρούχο, θα ήμουν μπλε γυλαίκο. Αυτό δεν έχει καμία λογική που λες. Και σε καμία περίπτωση δεν θα ήμουν ανανάς άμα ήμουν φρούτο. Ανανάς θα ήσουν. Ανακάλεσε αμέσως ότι αν ήμουν φρούτο θα ήμουν ανανάς. Πάρ' το πίσω τώρα. Δεν μπαίνω πίσω τίποτα. Είναι ανυπόστατο. Ανανάς θα ήσουν. Είναι ανυπόστατο. Οκ. αν ήταν πολιτεία των Ηνωμένων Πολιτειών, ποια θα ήταν? Ο Καμαρώτος. Ο Καμαρώτος. Ο Καμαρώτος. Ναι. Ο Καμαρώτος είναι. Πώς κατάλαβες ότι είχα βάλει τον Καμαρώτο? Είδες. Κατάλαβες ποιος είναι ο ανανάς. Συγχαρητήρια. Έχετε 2 βαθμούς και μέχρι τώρα ήσασταν νικητής. Ευχαριστώ. Ποιος έχει συνέχεια, ο επόμενος? Εγώ δεν παίζω άλλο. Γιατί και ενίσταξα λίγο και βαρέθηκα να παίζω αυτό το παιχνίδι. Εντάξει, κι εγώ άμα έχανα θα βαριόμουν και θα τα παράταγα. Το ότι εσύ έχεις την ικανότητα να διακρίνεις ποιος είναι ακτινίδιο και ποιος είναι ανανάς, δεν σε κάνει καλύτερο από τους υπόλοιπους.
Δηλαδή, σε περίπτωση που αναρωτιέσαι αν είσαι ο καλύτερος γενικότερα, είσαι ο καλύτερος σε αυτό το παιχνίδι. Μόνο. Ωραία, λοιπόν, να παίξουμε το παιχνίδι ο καλύτερος γενικότερα. Να το παίξετε. Τι λέτε? Αλλά τώρα που το σκέφτομαι, δεν μπορούμε να το παίξουμε. Γιατί δεν υπάρχει αυτό το παιχνίδι. Κρίμα. Γιατί δεν παίζουμε κάτι άλλο. Χαρτιά, ας πούμε. Δυστυχώς εγώ δεν παίζω χαρτιά. Εγώ ξέρω ένα παιχνίδι. Αλλά δεν ξέρω αν θα προλάβουμε να το ολοκληρώσουμε μέχρι να επιστρέψουμε. Τι παιχνίδι. Το παίξαμε κάτι φίλους πέρσι. Είναι πολύ απλό. Βάζει ο καθένας μια δοκιμασία που πρέπει να περάσουν όλοι. Ό,τι θέλει ο καθένας, από μια απλή σωματική άσκηση μέχρι κάποιες ερωτήσεις γνώσεων. Μετά βαθμολογούν όλοι όλους και κρίνονται από τις επιδόσεις τους. Ωραία ακούγεται. Εγώ δεν νιστάζω, το παίζω αυτό. Βέβαια, τώρα που το σκέφτομαι, μάλλον δεν μπορούμε να το παίξουμε γιατί χρειαζόμαστε ένα δαχτυλίδι σε βαλιά. Τι χρειάζεται το δαχτυλίδι. Γιατί αυτός που κερδίζει στο τέλος φοράει το δαχτυλίδι και υποτίθεται πως το φοράει μέχρι το επόμενο παιχνίδι. Ωραία, ας πάρει κάτι άλλο. Ο νικητής και όχι το δαχτυλίδι. Αυτό δεν γίνεται. Μπορούμε να παίξουμε ένα παιχνίδι που λέγεται σεβαλιέ και ο νικητής να πάρει κάτι άλλο, δηλαδή ένα ποτήρι νερού ή ένα βάζο στο τέλος. Μπορούμε να παίξουμε ένα παιχνίδι που λέγεται βάζο. Γιατρέ, γιατί δεν δανείζετε τώρα για τις ανάγκες του παιχνιδιού το δικό σας σεβαλιέ? Λες βλακίες. Trivial Pursuit. Ναι, εγώ είμαι οκ. Παίζω ό,τι θέλετε. Εγώ Trivial Pursuit δεν παίζω. Ναι. Βασικά βλακία είπα. Οκ. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν το παιχνίδι. Και όταν επιστρέψουμε στην Αθήνα, θα πάρουμε το δαχτυλίδι. Γιώργο, θα παίξεις? Θα παίξω αν το αλλάξουμε λίγο το παιχνίδι. Δηλαδή? Πότε φτάνουμε? Ελπίζω αύριο βράδυ. Ωραία, εγώ προτείνω λοιπόν μέχρι αύριο να μην κρίνουμε ένα τον άλλον μόνο στις δοκιμασίες που θα διαλέξουμε, Αλλά αλλά στα πάντα. Σε ό,τι κάνουμε. Στο πώς μιλάμε. Μιλάμε δυνατά, μιλάμε σιγά, τι λέξεις χρησιμοποιούμε. Στο πώς γελάμε, στο αν φαίνονται τα δόντια μας όταν χαμογελάμε, στο πώς κοιτάμε, στο πώς κοιτάει ο ένας τον άλλον, στο πώς περπατάμε, στο γιατί περπατάμε και δεν καθόμαστε, στο πώς σκεπτόμαστε. Στα πάντα. Και αυτός που θα βγει νικητής στα πάντα, αυτός θα φορέσει το σεβαλιέ. Το παιχνίδι, ο καλύτερος γενικότερα δηλαδή. Εγώ είμαι οκ. Το παίζω κι έτσι. όταν λες ότι θα αξιολογεί ο ένας τον άλλον στα πάντα, τι εννοείς? Στο αν σκοτώνουμε αχινούς, ας πούμε. Ναι, στο αν σκοτώνουμε αχινούς ή στο πόσο ψηλά φοράμε το παντελόνι. Εγώ δεν το φοράω το παντελόνι ψηλά. Το φοράς πολύ ψηλά και ρώτα ποιον θες τώρα. Εδώ. Φοράω ψηλά το παντελόνι. Εγώ νομίζω ότι το φοράς σε οκ ύψος. Και ύψος. Όλος. Και ύψος. Ευχαριστώ.
στάση του σώματος είναι πολύ σωστή. Ίσια πλάτη, ίσως αυχένος. Δεν νομίζω ότι κοιμάται. Πότε προλάβει κιόλας. Κοιμάται. Το περίεργο είναι ότι δεν κοιμάται γυμνός ενώ κάνει γυμνασμό. Επειδή δεν κοιμάται. Εμένα δεν μ' αρέσει ο τρόπος που κοιμάται. Είναι υπερβολικά σωστή η στάση του σώματος. Δεν μ' αρέσει αυτή η εικόνα. Επειδή δεν κοιμάται. Κοιμάται. Δεν ξέρω, δεν με πείθει. Πάντως, πολύ ωραίο ισόργο. Ο καπετάνιος και το πλήρωμα του Κάρμεν Σερένα σας εύχονται καλημέρα. Η θερμοκρασία σήμερα θα κυμανθεί από 9 έως 20 βαθμούς Κελσίου. Ευχαριστώ. Πόσα σφραγίσματα έχεις? 2. Και μία απονεύρωση. Έχεις κάνει πρόσφατα καθαρισμό? Πριν 4 μήνες. Πόσες φορές τη μέρα τα αποτσίζεις? 3. Ίσως θα έπρεπε πιο συχνά. Δεν είναι αρκετό. Καλημέρα. Καλημέρα. Εγκαταλελειμμένο είναι αυτό, Ωραία μέρα για jet ski! Μπράβο, Ζωζεφ! Προλαβαίνω να πάρω πρωινό ή θα ξεκινήσουμε? Φάει κάτι γρήγορα και πρωινό θα πάρεις. Θα πιω ένα καφέ σίγουρα και θα φάω λίγο lemon cake. Πώς πίνεις το καφέ σου? Εσπρέσο χωρίς ζάχαρη με λίγο γάλα. Μπράβο, ρε. Εγώ δεν βάζω ποτέ γάλα στον εσπρέσο μου. Κυρίως σε βαπορέ. Όχι ότι είναι λάθος, εμένα δεν μ' αρέσει. Εντάξει. Ζωζεφ! Ξυπνήσαν όλοι! Είμαστε έτοιμοι, έλα! Να κάνω άλλη μία. Όχι! Τι ήταν αυτά που έλεγες? Αφού δεν κοιμώσου, μας άκουγες. Με παρακάλεσες. Σου έκανα το χατήρι, σε πήρα μαζί μου. Θα ήσουν στην Αθήνα με τη μαμά και αυτόν το ευχαριστώ. Να μην είσαι αχάριστος. Εγώ απλώς παρατήρησα ότι κανείς δεν μπορεί να κοιμάται με τόσο σωστή στάση σώματος. Άμα ξαναχτυπήσω, θα το πω σε όλους. Και εγώ θα πω σε όλους ότι φοβάσαι να κοιμηθείς μόνος. Αυτό θα κάνω. Πες το, δεν με νοιάζει.
το γυάλισμα των ανασυμπλικών υπάρχει ένα μυστικό που λίγοι γνωρίζουν. Και δεν το έπρεπε. Δεν θα πιστεύετε το αποτέλεσμα. Σας εύχομαι καλή επιτυχία. Τέλειωσα. Νίκησα. Τέλειωσα πρώτος. Συγχαρητήρια. Τα κουτάλια δεν είναι τέλεια. Ο δίσκος είναι θαμπός. Ο δίσκος είναι πάργυρος, δεν είναι ασημένιος, είναι μπρούτζινος, γι' αυτό είναι έτσι. Α, Τα κουτάλια δεν είναι τέλεια. Χάλια είναι. Είναι πάργυρα, δεν καθαρίζουν άλλο. Αυτό από κάτω δεν φαίνεται. Τι έχει? Βοήθεια! Βοήθεια! Τι συνέβη? Είσαι ο πρώτος που ήρθε. Συγχαρητήρια. Τι έγινε? Βοήθεια! Εντάξει, οκ, σταμάτα τώρα. Βοήθεια! Μπορείς να σταματήσεις γιατί κοιμάται ο γιατρός. Ναι, αλλά είναι ο πιο σημαντικό σε μια τέτοια δοκιμασία. Ακριβώς επειδή είναι ο γιατρός. Βοήθεια! Βοήθεια! είναι, τι συμβαίνει? Λέγανε πως δεν θα ξυπνήσετε, αλλά εγώ τους είπα ότι αποκλείεται να μην ξυπνήσετε. Τι έγινε? Εσύ ήρθες τελευταίο, σωστά? Ναι. Ποιος ήρθε πρώτος? Ο Γιώργος και εγώ δεύτερος. Προσοχή παρακαλώ. Ενημερώνουμε ότι στο απόψινό μενού το cheesecake αντικαταστάθηκε από lemon pie. Ευχαριστούμε πολύ και συγγνώμη για την οποιαδήποτε αναστάτωση. Γιάννη, φοράς παπούτσια. Α, συγγνώμη. Ποτέ παπούτσια μέσα στο σκάφος, τα έχουμε πει αυτά. Τι χρόνο έκανες? 18.01. Παίρνει και σχήμα. Η Άννα τι κάνει? Η Άννα, μια χαρά είναι.
Πόσο καιρό είσαι να τη δεις? Αρκετό καιρό. Από το χριστουγεννιάτικο πάρτι μας πέρσι. Ναι. Δεν την έχεις ξαναδεί από τότε? Όχι. Είναι πάρα πολύ καλά. Είναι πολύ ευτυχισμένη. Νομίζω δεν έχει υπάρξει πιο ευτυχισμένη στη ζωή της. Γκρινιάζει λίγο επειδή αργώ να γυρίσει από τη δουλειά. Έχει κόψει και τα μαλλιά της τώρα κοντά της, πάνε καθόλου, αλλά εντάξει, θα μακρύνουνε. Μια χαρά είναι. Λέγαμε να πάρουμε κι εμείς μια φωτογραφική μηχανή. Ιδίως αν καταφέρει να μείνει έγκυος η Άννα, θα χρειαστούμε μια καλή φωτογραφική μηχανή. Εσύ αυτήν εδώ πώς θα την πήρατε? Δεν θυμάμαι. Έχεις σκεφτεί ότι μπορεί εσύ να έχεις το πρόβλημα? Δεν νομίζω. Αν η Άννα ήταν 3 με 4 χρόνια νεότερη, δεν θα υπήρχε πρόβλημα σύλληψης. Γιάννη, με θυμάσαι ποτέ να υποδίωμαι τον ασφαλιστή και να σου λέω τα πλεονεκτήματα μιας ασφαλείας ενός σπιτιού? Όχι. Όχι. Ξέρεις γιατί δεν το έχω κάνει αυτό? Γιατί? Γιατί δεν είμαι ασφαλιστής. Οπότε, καλό είναι να μην κάνεις τον γιατρό μπροστά μου, όπως εγώ δεν κάνω τον ασφαλιστή μπροστά σου. Καλή ξεκούραση. Μην το σβήσετε. Δεν θα πω σε κανέναν να το καπνίζετε. Δεν κάπνισα. Αφού σας είδα. Ακούστε, όλα θα πάνε καλά. Δεν θα πω σε κανέναν τίποτα. Μπορείτε να έρχεστε στην καμπίνα μου να καπνίσετε όποτε θέλετε. Ευχαριστώ. Μια βοσκοπούλα αγάπησα, μια ζηλεμένη κόρη, μα την αγάπησα πολύ κι ήμουν αγάπητος πολύ. Θέλετε λίγο τσάι με μέλι? Όχι, ευχαριστώ. Λες να είναι ανίκανος. Ανίκανος γενικά? Να τεκνοποιήσει. Αυτό μπορούμε να το μάθουμε πολύ εύκολα. Γιατί δεν του λέτε να έρθει να κάνει μια εξέταση στην κλινική? Όχι, όχι. Δεν είναι σωστό, δια της βίας.
Για τις βίες. Να έρθει να μας αποδείξει ότι είναι μόνιμος. Δεν ξέρουμε την προσωπική του ζωή. Κάνουν ερώτα με προφυλακτικό. Δεν ξέρουμε. Παίρνει αντισύλληψη. Επιμένει εκείνος. Δεν ξέρουμε. Την Άννα την ξέρεις, είναι ευαίσθητη, δεν μιλάει. Δεν μου μιλάει, δεν μου λέει τι συμβαίνει. Από τη μια πλευρά καλά κάνει. Γιατί δεν θέλω να έχει και αυτή την εξάρτηση. Την απόλυτη εξάρτηση από μένα. Σε έναν βαθμό την έχει. Γιατί είναι κάτι που το επιδιώκω. Και γνωρίζω αυτή μου την αδυναμία. Ειλικρινά δεν καταλαβαίνω γιατί το καλέσατε. Είναι και άχρηστο στο ψαραντούφεκο. Χριστό! Έλα πάμε μαζί. Προσοχή παρακαλώ. Φροντίζουμε να βγάζουμε πάντα τα παπούτσια μας πριν εισέλθουμε στους εσωτερικούς χώρους του σκάφους. Ευχαριστώ. Θες ένα λουκάνικο? Να σου πω. Είναι αρχινοσαλάτα, πώς τη φτιάχνεις? Κάνεις κάτι ιδιαίτερο? Τα γνωστά. Λάδι, λεμόνι. Αυτή που πιάσαμε δεν ήταν πολύ γεμάτη. Ξέρεις, οι αχινοί γεμίζουν φουλ αυγά με την πανσέλινα. Το ξέρω. Και οι κολοχτύπες είναι νόστιμες. Και έχουν πλάκα. Δηλαδή? Όταν τις πιάνεις. Αχα. Η ουρά τους και χτυπάνε. Κάνουν κλαπ, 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 ταπ, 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 ταπ. Και οι κάστορες κάνουμε έτσι. Πιάνεις κάστορες? Όχι. Καλαμάρια πιάνεις? Καλαμάρια δεν πιάνω, αλλά τα τρώω, μου αρέσουν πολύ. Ξέρεις το μυστικό για να τηγανιστούν σωστά τα καλαμάρια? Όχι. Από τα σταγγές τελείως, Ναι. τα παίρνεις, αυτά πλύνεις πρώτα πολύ καλά τα καλαμάρια. Το μυστικό είναι να τους αφαιρέσεις εντελώς στο νερό. Πρέπει να είναι τελείως τραγκισμένα. Με χαρτοπετσέτες. Με χαρτοπετσέτες, με ρόλο κουζίνας, με πανιά. Ναι. Τα παίρνεις και τα βάζεις μέσα σε μια σακούλα γεμάτη αλεύρι. Τα ανακατεύεις καλά-καλά Και δεν γεμίζει κουζίνα με αλεύρια. δεν τα τηγανίζω στην κουζίνα. Α. Φωνάζει η γυναίκα μου. Και πού τα τηγανίζεις? Στον κήπο, με τον καζάκι. Εσύ μαγειρεύεις? Όχι ιδιαίτερα, Ναι. αλλά φτιάχνω μια σαλάτα. Με αχλάδια τυλιγμένα σε προσούτο και ρόκα. Τι λες? Ναι. Κόβω τα αχλάδια σε μακρόστενες φέτες, τα ψήνω, μετά τα τυλίγω με προσούτο σφιχτά. Έχω απλώσει και στο πιάτο προσούτο, βάζω τα ρολάκια πάνω και στο τέλος στη μέση τη ρόκα. Θα μπορείς να βάλεις τη ρόγα και μέσα στο ρολάκι, σωστά? Μπορείς, έχεις απόλυτη ελευθερία. Και σαν dressing χρησιμοποιώ μπαλσάμικο καραμελωμένο. Πώς το καραμελώνεις? Στους 120 βαθμούς. Ομό ψάρι τρως? Ομό πολύ. Ο Νικολάου φαντάζομαι όχι. Ο Νικολάου, να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω. Φανερά τουλάχιστον όχι. Βέβαια δεν ξέρω, μπορεί να κρύβεται και στο μπάνιο και να τρώει καρπάτσιο σολομού. Δεν ξέρω. Είστε χρόνια συνεργάτες? 11. Ιδιαίτερος άνθρωπος ο Νικολάου. Εμένα μου λες, πολύ. Πολύ. Εσύ πόσα χρόνια είσαι με τον γιατρό στην κλινική? 4. Α. Και ποιον λες να αφήσει τώρα στη θέση του? Γιατί συνταξιοδοτείται φέτος από ό,τι κατάλαβα. Αυτό πρέπει να το ρωτήσεις τον ίδιο. Ναι. Αυτό είναι σημαντική απόφαση. Ο γιατρός είναι πολύ έξυπνος άνθρωπος. Είμαι σίγουρος ότι θα επιλέξει τον πιο κατάλληλο. Τα παιδιά σου πόσο είναι? Τα παιδιά μου, η κόρη μου είναι 16 και ο γιος μου είναι 12. Θα έκανα μικρός. Όχι και τόσο. Πόσο είσαι? 45, δεν μου φαίνεται, εντάξει. Δεν θα ήθελες να έχεις αλυτέψει λίγο παραπάνω? Καθόλου. Το τέντερ είναι έτοιμο για όποιον θέλει να βγει σε στεριά. Ευχαριστώ.
Συγγνώμη, Χρήστο. Εντάξει, δεν πειράζει. Τι κοιτάς? Τα μαλλιά μου είναι ανακατεμένα? Λιγάκι. Τώρα? Καλύτερα. Ήτανε και πριν ανακατεμένα ή τώρα με τον αέρα? Όχι τώρα. Πριν μέσα ήσουν μια χαρά. Σκέφτηκες δοκιμασία? Σκέφτηκα μία, αλλά δεν μ' αρέσει πολύ και έχω αγχωθεί. Θέλεις να μου πεις? Ναι, να περιγράψει ο καθένας το σπίτι του, αναλυτικά όμως, τετραγωνικά όροφο οδό και να βαθμολογήσουμε αυτό. Όντως, δεν έχει πολύ ενδιαφέρον. Δεν έχει ενδιαφέρον. Μην το πεις. Γιώργο! Γιώργο! Τρία. Ένα. Ένα ίσον κανένα. Δύο. Σημειώνει κανείς. Πού σημείωσε? Τρία. Δύο ή τρία ήταν αυτά. Ένα. 4. 2, 3, 3. Μπράβο, Ζουζέ. 7. Ναι, καλά. Καλά, δεν το πιστεύω. 2. Το είδες 7. Τρία. Καλά, δεν υπάρχει. Πόσο? Έχω κάνει διάφορα. 2, 1, 3. Για σημείωσε. Ζωζεφ, 4. 3, 4, 2, 1. Νομίζω είναι η καλύτερη δοκιμασία που έχουμε διαλέξει. Τι έγινε? 2. Γιάννη, πώς πάει? Δεν μιλάς? Το που έκανες δεν ήταν σωστό. Ποιο? Εσύ. Και τους είπες ότι μπορούν να πετάξουν τα βότσαλα μου στη θάλασσα. Μου τα ζήτησες, σου τα έδωσα, αλλά δεν μου είπες ότι θα τα πετούσαν στη θάλασσα. Εγώ σου έδειξα εμπιστοσύνη. Τα βότσαλα ανήκουν στη θάλασσα. Όχι. Τα βότσαλα ανήκουν σε μένα, δεν ανήκουν στη θάλασσα. Αυτά τα βότσαλα. Τι τα θες τα βότσαλα τους ή άλλους? 4. Βότσαλα είναι, θα βρούμε άλλα. Ήθελα να φτιάξω ένα τεράριο. Είναι τι? Ένα τεράριο. Τεράριουμ. Ναι. Τι είναι το τεράριουμ? Αν ήξερες τι είναι το τεράριο, δεν θα πετούσες τα βότσαλα μου στη θάλασσα. Ναι. Θες να μου πεις μήπως? Όχι. Εσύ μου είπες. Όχι, δεν σου είπα. 3. Αλλά το έκανα για σένα. Ναι, οκ. Όχι, είναι οκ. Λίγο πιο εκεί, γιατί μπερδεύονται. Δεν κάνει να δένεσαι τόσο πολύ με βότσαλα. Ήρθανε τα βότσαλα, φύγανε τα βότσαλα. Θα έρθουν άλλα βότσαλα. Σαν ύποπτο χρόνο. Σημειώνει κανείς. Θα ρίξουμε ένα. 2. 1. Δεν σε κρατάει κανείς. 4. Εγώ θα ρίξω ένα. 4, 3. 3. Ο καθηγητής της γεωμετρίας ήταν πολύ αυστηρός. Και ήξερα ότι δεν θα μου έλεγε το βαθμό που είχα γράψει στο Για λίγο διαγώνισμα. συναίσθημα. Σε παρακαλώ. Ο καθηγητής της γεωμετρίας ήταν πολύ αυστηρός και ήξερα ότι δεν θα μου έλεγε το βαθμό που είχα γράψει στο διαγώνισμα. Όμως εγώ αγωνιούσα και αφού σκέφτηκα πως δεν έχω τίποτα να χάσω, αποφάσισα να πάω στο γραφείο του και να του ζητήσω να μου πει πως είχα γράψει. Όταν έφτασα έξω από την πόρτα, έτρεμα από το φόβο μου. Εντάξει.
Ζωζεφ! Και μην ξεχνάς ότι έχω δει το πουλί σου. Όλοι μας το έχουμε δει, γιατί φροντίζεις να μας το δείχνεις κάθε φορά που βγαίνεις από το νερό. Και δεν είναι αυτό που λέμε μεγάλο πουλί. Καταρχήν να ξέρετε ότι μπορεί ένα μόριο που δεν είναι σε στήση να μεγαλώσει πολύ όταν είναι. Δηλαδή, δύο μόρια από το ένα είναι μικρότερο από το άλλο, όταν δεν είναι σε στήση, μετά όταν είναι σε στήση, το μικρότερο πριν είναι μεγαλύτερο μετά. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Το συντακτικό είναι σκατά και το πουλί σου πάρα πολύ μικρό. Εγώ δεν σας προσβάλλω, σας μιλάω γενικά. Και νομίζω ότι η δοκιμασία που πρότεινα είναι πολύ δίκαιη για όλους. Εγώ απλά είπα ότι ήσασταν ο μόνος που δεν είχατε πρωινή στήση στον ύπνο σας και ότι αυτό κάτι μπορεί να σημαίνει. Το ότι δεν είχα πρωινή στήση δεν σημαίνει απολύτως τίποτα. Μπορεί να έβλεπα ένα άσχημο όνειρο, ότι είχες πεθάνει, ας πούμε, και να ήμουν στενοχωρημένος. Το δέχομαι. Παρ' όλα αυτά, επειδή δεν έχουμε άπλετο χρόνο, νομίζω ότι πρέπει να περάσετε μέσα. Και η φωτογραφία παρακαλώ να είναι όσο πιο ευκρινής γίνεται. Διαφορετικά δεν θα μπορέσουμε να συγκρίνουμε. Αν πατήσετε με το δάχτυλο στην οθόνη του κινητού, κάνει focus αυτόματα. Ξέρω πώς κάνει focus. Παρακαλώ. Οκ, δέχομαι. Έτοιμος? Ναι. Είχε ήδη νυχτώσει όταν έφτασε στο προαύλιο του Πανεπιστημίου. Σας ορκίζομαι έφταιγε η ιστορία. Τον καθηγητή της γεωμετρίας με την κοπέλα δεν μπορούσα να τους φανταστώ καθόλου. Άμα μου είχε πει αυτή με τη γυναίκα που μένει με το αυτοκίνητο στον επαρχιακό δρόμο, θα τα είχα καταφέρει. Δεν λέω ότι έχεις κάτι. Ίσως ήταν το άγχος, ίσως ήταν επειδή ντρεπόσουν, αλλά καλό είναι να το κοιτάξεις. Εντάξει. Ελάτε γρήγορα, σας περιμένουμε. Έλα, σήκω. Μπορείς να μου πεις τι σου έχει συμβεί? Τίποτα δεν μου έχει συμβεί. Θες μανταρίνι? Με κοροϊδεύεις? Καθόλου. Κάθεσαι εκεί και συμφωνείς, είπες ναι, να μου αφαιρέσουνε πόντους. Από πού μου αφαιρέσουνε πόντους, από τον μπούτσο μου? Νομίζω ότι έχεις αναστατωθεί λίγο περισσότερο από όσο πρέπει όμως. Είχαμε ή δεν είχαμε πάει μαζί στο διαμέρισμα στα Ηλίσια? Είμαστε μαζί. Ήρθε η νοικιάστρια και τη γάμισα μέσα στην κουζίνα όταν της έδινα το διαμέρισμα, ναι ή όχι? Το ξέρεις ή όχι? Το ξέρω. Μου σηκώθηκε σε ένα δευτερόλεπτο, ναι ή όχι? Σου σηκώθηκε. Μου σηκώθηκε χωρίς καν να μου πάρει πίπα. Δεν θυμάμαι. Τι δεν θυμάσαι? Στο μπαλκόνι ήσουν να μας έβλεπες και γέλαγες. Ναι, σωστά, το θυμήθηκα μόλις τώρα. Γιατί δεν τους είπες τώρα στη συνάντηση όταν άρχισαν να λένε τα διάφορα προσβλητικά και ειρωνικά σχόλια να σκάσουν? Γιατί δεν τους είπες, παιδιά, μην προσβάλλετε το Ζωζέφ, γιατί εγώ τον έχω δει στα Ηλίσια να έχει μια χαρά στήση. Δεν το είπα γιατί δεν το επιτρέπουν οι κανόνες του παιχνιδιού. Ποιοι κανόνες? Δεν υπάρχουν κανόνες σε αυτό το παιχνίδι. Δεν υπάρχουν κανόνες σε αυτό το ηλίθιο παιχνίδι που πρότεινες. Ας πω γιατί δεν το είπες, γιατί είσαι αγνώμων. Δεν με αγαπάς και είσαι αγνώμων. Γι' αυτό δεν το είπες. Έχεις τρελαθεί τελείως. Εγώ έχω τρελαθεί. Εσύ έχεις τρελαθεί. Εγώ έχω Έχεις τρελαθεί. τρελαθεί εντελώς. Εγώ έχω τρελαθεί. Εγώ έχω τρελαθεί. Εγώ έχω τρελαθεί. Εγώ έχω τρελαθεί. Κάτσε καλά, ηρέμησε λίγο. Αυτό που σου λέω. Αυτό που σου λέω. Ηρέμησε. Τέλος οι δουλειές, τέλος εσύ κι εγώ. Χωρίζουμε. Δεν χωρίζουμε τίποτα, ρε Παμόσκυλο. Και να σου πω και κάτι. Εσύ θα κερδίσεις. Θα κερδίσεις. Αλλά δεν θα κερδίσεις και τίποτα. Και να κερδίσεις δεν σημαίνει ότι είσαι ο καλύτερος γενικότερα. Μαζί θα κερδίσουμε. Μαζί θα κερδίσουμε. Εσύ και εγώ θα κερδίσουμε. Μαζί. Εντάξει. Θέση 6 Γιάννης, 5 Δημήτρης, 4 Γιώργος, 3 ο Νικολάου, 2 Χρήστος, 1 ο γιατρός. Θέση 6 ο Νικολάου. Στη θέση 5 ο γιατρός. Στη θέση 5 ο γιατρός. Ναι. Θέση 4 Δημήτρης, θέση 3 Γιώργος, θέση 2 ο Χρήστος, πρώτη θέση Γιάννης. Γιάννης. Και γιατί όχι πρώτη θέση Χρήστος? Δεν τον ξέρω καλά τον Χρήστο. Μερικές φορές είμαι σίγουρος ότι μπορεί να είναι ο καλύτερος, άλλες πάλι με μπερδεύει. Εγώ αμφιταλαντεύτηκα πολύ ανάμεσα σε αυτόν και στο γιατρό για την πρώτη θέση. Και τώρα που το ξανασκέφτομαι, νομίζω ότι του αξίζει η πρώτη θέση. Δεν αξίζει η πρώτη θέση στο Χρήστο. Δεν το σκέφτεστε. Ναι, σας λέω, δεν ξέρω. Δεν το ξέρω. Πρώτη φορά έρχεται στο σκάφος. Μπορεί μέχρι να φτάσουμε να το έχω αλλάξει κατάταξη.
Αλλά και το δωμάτιό του είναι πάντα πολύ τακτοποιημένο και αυτός πάρα πολύ ευγενικός. Εσείς, ποιον θα βάζετε στην πρώτη θέση? Δεν ξέρω. Ακόμη. Εγώ πάντως θα βάλω στην πρώτη θέση το Γιάννη. Και είμαι σίγουρος γι' αυτό. Ανάλατο ήταν. Εντάξει. Ναι. Αλλά θα ήθελα αυτό που έγινε να μείνει μεταξύ μας. Δεν μπορούσα να συμβεί οποιοδήποτε. Ναι, το ξέρω. Αλλά ας μείνει μεταξύ μας. Οκ. Οκ. Ευχαριστώ. Μην ανησυχείς. Άνεμοι ασθενείς μέχρι μέτρη, 3 με 5 μποφόρ. Η θάλασσα θα είναι ταραγμένη και αργότερα λίγο ταραγμένη και μετά ταραγμένη. Ευχαριστώ. Love, there are flowers hanging in the vine, so high you cannot see. Now my mind must go on holiday, torn from its hook, a broken valentine. I see the smoke from a revolver. Will I get hit? I hardly care. When I'm bombed, I stretch like bubble gum and look too long straight at the morning sun. Θέλει κανείς κάτι από την κουζίνα? Πάω να φάω κάτι, πίνευσε. All things perfectly in place. I build a shrine, I set a monument, because you're fire, because you're a fire escape. Κουνάει λιγάκι σήμερα. Ναι, κουνάει. Το σκάφος θα καταπλέψει στη Μαρίνα Φαλήρου σε περίπου 2 ώρες. Ευχαριστώ.
Είστε σίγουρος ότι δεν με χρειάζεστε άλλο? Ναι. Σας ευχαριστώ πολύ για όλα. Και ακόμη μια φορά ήσουν πολύ καλός. Εγώ σας ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη σας. Και αν τυχόν προκύψει κάτι, μην Δεν διστάσετε. θα σε χρειαστώ. Σου εύχομαι καλή ξεκούραση. Ελπίζω να πάνε όλα καλά και να κερδίσετε. Σας το εύχομαι. Σε ευχαριστώ. Εσείς οι δύο δεν θα αποδεσμευτείτε ακόμη. Μια-δυο μέρες θα σας χρειαστώ. Μία ή δύο, γιατί? Ή μία ή δύο, δεν ξέρω. Μπορεί και 3, μπορεί και 20. Έχει κάποια σημασία? Όχι, όχι, φυσικά. Για τις προμήθειες ρώτησα. Α, θα σας δώσω μια λίστα με το τι θα χρειαστούμε. Μάλιστα. Δεν σας θέλω κάτι άλλο. Ναι. Καλά, τι κάνεις? Μια χαρά. Φτάσατε? Όχι, και θα καθυστερήσουμε. Θα προσπαθήσουμε ξανά αύριο προς το απόγευμα να ξεκινήσουμε και... Φυσάει πολύ? Αρκετά. Αλλά μην ανησυχείς, δεν υπάρχει λόγος να ανησυχείς. Το μόνο ήταν ότι ήθελα να γυρίσω σήμερα για να σε δω. Μου έχεις λείψει. Εσένα σου λείπω? Ναι, μου έχεις λείψει. Μ' αγαπάς? Σ' αγαπάω. Είσαι σίγουρος ότι όλα είναι οκ εκεί? Ναι, όλα οκ. Εσύ τι άλλα? Τίποτα, ησυχία. Ήρθαν σήμερα και καθάρισαν τον κήπο. Οι τριανταφυλλιές θα πεθάσουν σύντομα, άμα δεν κάνουν κάτι. Αγάπη μου, πιο δυνατά. Δεν σε ακούω. Μου είπαν αυτοί που ήρθαν σήμερα και καθάρισαν τον κήπο ότι οι τριανταφυλλιές θέλουν προσοχή. Να ρυθμίσουμε το αυτόματο πόντισμα και να δούμε λίγο και τις πικροδάφνες. Θα χρειαστούν κλάδεμα. Λοιπόν, εγώ θα κάνω αναπάντητη στη μητέρα μου. Συγγνώμη, δεν είμαι έτοιμος. Πάμε. Να το πρώτα. Το είναι ο default ήχος, Ναι, ναι. Από τότε που το πήρα. Οκ. Ήχος βατράχουν αυτός? Όχι. Τι είναι? Ένας ήχος τηλεφώνου, ένας ηλεκτρονικός ήχος. Γιατί επέλεξες αυτόν τον ήχο? Ο γιος μου έχει κάνει τη ρύθμιση και αυτός το έχει βάλει. Το ότι κάποιος μπορεί να σου κάνει δώρο μια απέσια μπλούζα, από τη στιγμή που θα τη φορέσεις, η κακή επιλογή δεν βαραίνει τον κομιστή του δώρου, αλλά τον αποδέκτη. Πολύ σωστά. Δεν το είπα για να δικαιολογηθώ. Και εν πάση περιπτώσει, αυτός δεν είναι ένας ήχος βατράχου, είναι ένας απλός ηλεκτρονικός ήχος. Βατράχου. Συγγνώμη, μπορεί να μην θέλει να αλλάξει τον ήχο για να μην στεναχωρήσει το γιο του. Ακριβώς. Μισό λεπτάκι. Αυτή τη στιγμή ρωτάτε ο Γιώργος. Δεν ρωτάς εσύ, γιατί απαντάς εσύ? Δεν απάντησα σε τίποτα. Έκανα μία υπόθεση. Όχι, όχι. Έγινε μια πολύ συγκεκριμένη ερώτηση στο Γιώργο και οφείλει να απαντήσει ο Γιώργος. Γιατί Δεν απαντάς απάντησα εσύ? σε τίποτα. Έκανα μία υπόθεση. Είναι σωστή ή όχι? Ο Δημήτρης έκανε μια πολύ σωστή υπόθεση. Είστε πολύ όμορφη η γυναίκα. Τι γυρεύει μια γυναίκα μόνη της τέτοια ώρα σε αυτόν εδώ το δρόμο? Δεν έχετε ρεζέρβα? Αυτό είναι πρόβλημα. Για να δω τι μπορώ να κάνω να επιδιορθώσω τη βλάβη. Για να δω. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο, αλλά για να δω. Για να δω.
Γιώργο. Γιώργο. Ρε Γιώργο. Κοιμάσαι ρε. Μια χαρά στήση έχω. Και σε αιμάτωση και σε διάρκεια. Άνοιξε ρε να σου τη δείξω. Γιώργο. Γιάννη. Για φώναξε τον καθηγητή της γεωμετρίας που τον θέλω κάτι. Όποιος θέλει μπορεί να έρθει, θα το γαμίσω. Έλα, δεν έχω όλο το βράδυ τώρα. Έχω και δουλειές. Θέλεις να σε γαμίσω? Έχω πολύ ωραία στήση. Έλα, πιάσ' το. Μια τρελή βραδιά στη Λιλιπούπολη. Τουρτουτουρτουτουρτουμ. Στη Μερεξεδένια Λιλιπούπολη και στο ζαχαροπλάστριο του γλυκόσαυρου σου μετούσα στον αέρα λουκουμάδες με βασάλισβες σκίσει με μαρμελάδες. Γιατί μασού γιατί έρχομαι ξανά στη Λιλιπούπολη. Γιατί μασού γιατί έρχομαι ξανά στη Λιλιπούπολη. Νομίζω ότι υπερέβαλες, αλλά έχεις δίκιο. Έχω χαλίσει πολύ. Μπορεί βέβαια να έχει πρόβλημα με το διάφραγμα. Ή να έχει κρεατάκια. Είμαι σίγουρος ότι έχει αρχίσει ξανά κρυφά το κάπνισμα. Μια μέρα είδα στο κομμωδίο του ένα πακέτο τσιγάρα και ένα πτήρα. Σιλκάτι ήτανε. Ναι, τα είδες κι εσύ. Δεν είναι δικά του, δικά μου είναι. Τα είχα ξεχάσει το κατάστρωμα και μάλλον τα πήρε εκείνος. Καπνίζεις. Καπνίζεις. Καπνίζω. Λίγο. Έχεις άλλα στο μαξιλάρι. Να περάσει ο επόμενος. Καλημέρα. Καλημέρα. Είσαι καλά σήμερα? Ναι, καλά. Σε βλέπω λίγο χρονό. Καλά είμαι, καλά. Σήκω το μανίκι σου. Ναι. Έτοιμος. Θες λίγο πορτοκαλάδα? Όχι, εντάξει. Να περάσει ο επόμενος. Ο επόμενος, παρακαλώ. Καλημέρα, Δημήτρη. Κάθισε.
Σήκω στο μανίκι σου. Σφίξε την παλάμη σου. Πάρε μια βαθιά ανάσα. Συγγνώμη, χρειάζομαι λίγο χρόνο. Δεν είναι τίποτα. Ένα μικρό τσίμπημα είναι. Γύρισε το κεφάλι σου απ' την άλλη, να μην βλέπεις τη βελόνα αν σε ενοχλεί η εικόνα. Έτσι. Δεν θέλω να δώσω αίμα. Γίνεται να μην δώσω αίμα? Φυσικά και γίνεται. Αντιλαμβάνεσαι όμως τις συνέπειες. Προσπάθησα. Είναι κρίμα να μην δώσεις. Δεν θα πονέσεις. Έχει μου εμπιστοσύνη. Δεν είναι τίποτα. Έχω μια πρόσφατη ακτινογραφία θώρακος. Άμα θέλετε, μπορώ να πάρω τηλέφωνο να μας τη φέρουν. Μη φοβάσαι. Μισό λεπτό θα κρατήσει. Όχι, δεν μπορώ, συγγνώμη, δεν μπορώ. Ωραία. Άκουσα με. Κάθισε. Κλείσε τα μάτια σου και εγώ θα σου βάλω μια ειδική αληφή που καίει λίγο και μετά δεν θα καταλάβεις τίποτε. Εντάξει. Κλείσε τα μάτια σου. Τώρα θα σου βάλω την ειδική αληφή. Εντάξει. Αχ, μου είπατε ψέματα. Το ήξερα ότι θα μου πείτε ψέματα. Αυτό που κάνετε είναι πάρα πολύ άδικο. Εγώ ήμουν πολύ εντάξει μαζί σας. Εσείς όχι. Αυτό που κάνατε δεν είναι καθόλου ωραίο. Η συμπεριφορά σας είναι απαράδεκτη. Δεν ήταν καθόλου ωραίο αυτό που κάνατε. Με συγχωρείς. Σου ζητώ συγγνώμη. Έχεις δίκιο. Συγγνώμη. Δημητρή. Τώρα γιατί καπνίζεις? Τώρα το άρχισα. Καλά, αυτό δεν το χρειάζεσαι. Και να μην απογοητεύεσαι, Γιατί εγώ ξέρω πως αν ο γιατρός επέμενε λίγο περισσότερο μαζί σου, εσύ δεν κατάφερες. Σου έχω βάλει πολύ καλούς βαθμούς, να ξέρεις. Ωραία. Στο Χρήστο? Και στο Χρήστο. Αλλά σε σένα καλύτερος. Μέχρι στιγμής. Και εγώ πολύ καλούς βαθμούς στο κομμάτι. Καλά δεν τα πηγαίναμε μέχρι σήμερα. Πολύ καλά τα πήγαινες. Και θα εξακολουθήσεις να τα πηγαίνεις πολύ καλά. Τέλειωσα! Πού πήγε αυτό? Τέλειωσα! Τι συνέβη? Μπερδεύτηκα με τις οδηγίες. Δεν ήταν αρκετά σαφής. Τουλάχιστον για μένα. Εντάξει, μην ταράζεσαι, μην στενοχωριέσαι. Μήπως είναι λατωματικό? Λες. Τώρα πια. Αυτές οι μελιτζάνες δεν κάνουν για παπουτσάκια. Έπρεπε να πάρεις φλάσκες. Σου το επανέλαβα πολλές φορές. Συγγνώμη. Δεν υπάρχει συγγνώμη. Δεν μπορώ να δουλέψω με αυτές τις μελιτζάνες. Θα πρέπει να ξαναπάς, να πάρεις τις σωστές.
Μάλιστα. Όσον αφορά στον τρόπο που θα τις ετοιμάσουμε, θυμάσαι τι σου επισήμανα? Θα τις ανοίξουμε στα δύο, θα τις αλατίσουμε και θα τις αφήσουμε στο αλάτι για 20 λεπτά. Αρκετά. Πήγαινε τώρα να πάρεις φλάσκες και έλα γρήγορα πίσω. Αμέσως. Τι θα πάρεις? Φλάσκες. Τι θα πάρεις? Φλάσκες. Σάκχαρο. 80. 72. 91. 118. 103. Οι φυσιολογικές τιμές του σαχάρου είναι από 70 έως 110. Όσοι είναι ανάμεσα σε αυτές τις τιμές, να σηκώσουν παρακαλώ το χέρι τους για να τους βλέπουμε. Ωραία. Χολυστερίνη. Μήπως να δούμε την κρεατινίνη πρώτα. Όχι, με τη σειρά. Πρώτα η χολυστερίνη. 129. 180. 257. 140. Χρήστο. Πόσο? 260. 260, Χρήστο. Εγώ νόμιζα ότι προσέχεις τη διατροφή σου. Δεν είναι καλό αυτό, είναι πολύ. Ναι, και εγώ, Χρήστο, νόμιζα ότι προσέχεις πολύ τη διατροφή σου. Εγώ πάντως θα μπορούσα πραγματικά να πάρω τηλέφωνο και να μου φέρουν αυτή την ακτινογραφία θώρακος που έχω κάνει πρόσφατα, αν θέλετε. Τριγλικερίδια. Ήσουν πάρα πολύ καλή στο τηλεφώνημα. Σε ευχαριστώ πολύ. Να με βοήθησες. Όλοι πίστηκαν για το πόσο καλά είμαστε μαζί. Απλώς δεν ξέρω. Έχω αγχωθεί λίγο. Όχι, καλά τα πάω. Αλλά δεν ξέρω. Ναι. Έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Στο υπόσχομαι. Έχεις δίκιο. Πιστεύεις ότι τα μπούτια μου είναι χοντρά? Σίγουρα. Είμαι ο καλύτερος. Είμαι ο καλύτερος, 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 είμαι ο καλύτερος. Δεν έχω χόντρα μπούτια, είμαι ο καλύτερος, είμαι ο καλύτερος, είμαι ο καλύτερος, είμαι ο καλύτερος. Είμαι ο καλύτερος, είμαι ο καλύτερος, είμαι ο καλύτερος, είμαι ο καλύτερος. Δεν έχω χολυστερίνη, είναι χαμηλή η χολυστερίνη μου. Είμαι ο καλύτερος, είμαι ο καλύτερος. Δεν τρώω τα νύχια μου, δεν τρώω τα νύχια μου, είμαι ο καλύτερος, είμαι ο καλύτερος. Πολύ ωραία. Κρυώνεις? Εγώ? Όχι. Γιατί κάνει κρύο? Κρυώνεις? Εγώ όχι. Γιατί δεν κρυώνεται? Αστιάβες. Όλου. Ομολογώ πως εγώ κρυώνω λιγάκι. Τι ωραία θα ήταν να μπορούσαμε να ήμασταν συνέχεια σε διακοπές. Ναι. Ναι, θα ήταν πάρα πολύ ωραία, θα ήταν τέλεια. Κρυώνεις? Όχι. Σας ζητώ συγγνώμη, εγώ δεν... μου συμβαίνει σπανίως. Μάλλον με πειράξε η υπερβολική ποσότητα σκόρδου στα παπουτσάκια. Δημήτρη, θα μας δείξει αυτό που έχεις ετοιμάσει, είναι πολύ εντυπωσιακό. Εντάξει. Δεν είναι τίποτα
Είναι σε μετριόφρον, είναι πολύ εντυπωσιακό. Πάμε. Οκ. Making love with you is all I wanna do. Loving you is more than just a dream come true. And everything that I do is out of loving you. La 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 la. No one else can make me feel the colors that you bring. Stay with me while we grow old, and we will live each day in springtime. 'Cause loving you has made my life so beautiful. And every day of my life is filled with Μπράβο, love ρε and you. Μπράβο, Δημήτρη. Αυτό που έκανες ήταν τελείως ανόητο και επικίνδυνο. Έφυγε αέρα. Τα πυροτεχνήματα δεν είναι για αυτή τη χρήση. Το έκανα επειδή τραγουδούσε ο Δημήτρης και τέριαζε. Ήταν πιο φαντασμαγορικό έτσι. Συγγνώμη. Δεν τέριαζε καθόλου με αυτό που έκανε ο Δημήτρης. Δεν χρειαζόταν καθόλου. Και επικίνδυνο ήταν για τον αδερφό σου και τελείως άσκοπο. Δεν τέριαζε καθόλου, ήταν γελίο. Τέριαζε. Και άρεσε και σε όλους. Σε όλους δεν άρεσε. Εμένα μου άρεσε. Εγώ μια χαρά πάντως, δεν με πείραξε που το έκανε. Δεν ταιριάζει και πάρα πολύ. Αλλά δεν τέριαζε, Τέριαζε. Ταιριάζει απόλυτα. Αυτό δεν διαπραγματεύομαι. Και είναι πολύ άδικο αυτό που κάνετε, γιατρέ. Είναι πολύ φρικτό αυτό που κάνετε. Γιατί αν το έχει κάνει κάποιο άλλο, δεν θα του κάνετε παρατήρηση, θα τον επιβραβεύατε. Αν το έχει κάνει ο Χρήστος, θα τον επιβραβεύατε. Του λέγατε μπράβο Χριστάκη, μπράβο Χριστάκη. Λοιπόν, επειδή εγώ είμαι πιο. Από το Χρήστο. 170 ασφάλειες έκλεισα τη χρονιά που πέρασε. 170. Το ξέρατε αυτό, δεν το ξέρατε. 170. Ούτε που θα μπορούσατε να το διανοηθείτε. 170. Λοιπόν, γι' αυτό λοιπόν, αν θέλετε να πείτε στο Χριστάκη να πάει να κάνει κανένα παιδάκι στην κόρη σας, γιατί εγώ δεν θέλω καθόλου να κάνω παιδάκι. Αν μπορεί βέβαια, γιατί η Άννα μου λέγει ότι δεν τα κατάφερε και πολύ καλά ο Χριστάκης. Γιάννη, σκάσε. Τι νομίζετε ότι μου τα έχει πει η Άννα, Μου τα έχει πει. Μου τα έχει πει πόσο χάλιας ήσουνα. Ότι της έβαζε να σου γλύφει τις πατούσες για να σου σηκωθεί, να καυλώσεις. Και αυτή συχαινόταν και αηδίαζε. Και μου είχε πει ότι αηδίαζε και με τα δώρα που της έκανες. Κάτι κορνίζεις και κάτι ηλίθιες καρτούλες που τις ανοίγεις και μπαίνει μουσική. Και το ασέτ γραφείο. Μου τα έχει δείξει τα δώρα σου και γελάμε τα δώρα. Γελάμε μαζί σου. Ζητά συγγνώμη. Ζητά συγγνώμη. Όχι. Ζητά συγγνώμη. Όχι. Να ξέρεις ότι η Άννα μου ζήτησε τα δώρα. Η Άννα ζήταγε τα σετ γραφείου. Δεν τα έπαιρνα μόνος μου. Να λες κακό γούστος, Χριστό. Είναι κακό το γούστος, τι να κάνουμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Είναι. Ζητά συγγνώμη. Ζητά συγγνώμη τώρα. Συγγνώμη τώρα, ζητά συγγνώμη. Λίγο πιο κάνει να θέλεις και τα από εδώ δεν φτάνω να γλύψεις πατούσους για να καβλώσεις και Ζήτα να πάει να κάνεις κανένα παιδάκι. Ζήτα συγγνώμη τώρα, ζητά συγγνώμη. Όπα!
Σετ γραβείου με πηξίδα, χαρτοκόπτη, Ζητά ψηλό συγγνώμη. και πρεσπαμπιέ. Ζητά συγγνώμη τώρα, ζητά συγγνώμη. Τι ωραίος χαρτοκόπισμα! Τι ωραίο πρεσπαμπιέ, μα δεν ήταν ανάγκη, τρομερό δώρο. Θα το βάλω στο γραβείο μου. Και λένε ένα και το άλλο. Πάρ' τώρα μέσα, Ζωζεφ. Και ξέρεις η άλλα μ' αγαπάει ακόμα. Μα και οι καρτούλες τι ρομαντικές! Ω, παίζουνε μουσική! Όχι, σ' αγαπάω Χρήστο! Σ' αγαπάω, μ' αρέσει το δώρο! Χρήστο, σ' αγαπώ! Χρήστο, είμαι λατωμένος μαζί σου, τρελαίνω με Χρήστο! Γλύξε μου τις πατούλες, Χρήστο! Συγγνώμη. Αν κάποιος πάθει υποξία σε κατάδυση είναι πολύ επικίνδυνο. Μπορεί να πεθάνει. Ναι, είναι επικίνδυνο. Ο Γιώργος την τελευταία φορά που βουτήξαμε μαζί έπαθε υποξία. Ευτυχώς τον είδα εγκαίρος. Πρέπει να τον ανεβάσω στην επιφάνεια και να αναπνεύσει. Τρόμαξα πολύ. Ίσως σκέφτομαι ότι θα μπορούσε να πεθάνει. Είναι φρικτό. Δεν θέλω ούτε να το σκέφτομαι. Να σε ρωτήσω κάτι. Ευχαρίστως. Θεωρείς τον Γιώργο καλύτερο από μένα? Εντάξει, κοίτα, καταλαβαίνω, είναι περίεργη η ερώτηση και δεν μπορείς να είσαι αντικειμενικός λόγω της πολύχρονης φιλίας και της αγάπης και αφοσίωσης που μου έχεις και που είναι αμοιβαία φυσικά, το ξέρεις. Αλλά θέλω να ξέρω. Αν πιστεύεις ότι είναι καλύτερος από μένα. Ξέρω ότι δεν το πιστεύεις, αλλά θέλω να το ακούσω. Ο Χρήστος θα κερδίσει, Ή ο Γιώργος. Ή ο Χρήστος. Ο Χρήστος ή ο Γιώργος. Ο Γιώργος ή εγώ? Φιναλίστ είναι ο Γιώργος ή ο Χρήστος. Γιατρός. Ο γιατρός προτελευταίος. Έχει εκνευριστεί πολύ. Έπιανε συνεχώς το σεβαλιέ στο χέρι του και το γύριζε και το έβγαζε και το έβγαζε στο δάχτυλό του μέχρι που κοκκίνησε το δάχτυλο και πρίστηκε και μου ζήτησε πάγο. Μετά μου ζήτησε να του πάρω τσιγάρα. Μια κούτα. Σας το είχα πει, το είχα προβλέψει. Τελευταίος ο Νικολάου, προτελευταίος ο γιατρός. Πώς θα ήταν δυνατόν άλλωστε να νικήσει με τόσο έντονη τριχόπτωση? Γιατί με κοιτάς? Κι εσείς έχετε αρχή τριχόπτωσης. Εδώ και εδώ. Πολύ σας εκτιμώ. Και εσάς και της οικογένειάς σας. Σας εκτιμώ πολύ. Και εσάς και της οικογένειάς σας. Λοιπόν,
Εν πάση περιπτώσει, εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι σας εκτιμώ πολύ. Πολύ σας εκτιμώ και εσάς και της οικογένειάς σας. Αλλά οφείλω να ομολογήσω ότι νιώθω πως έχω ήδη κερδίσει. Ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας. Θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους με βαθμολογήσατε με υψηλά νούμερα, αλλά και όλους όσους με βαθμολογήσατε με χαμηλά νούμερα. Γιατί μέσα από την κριτική σας, τα σχόλιά σας και τις παρατηρήσεις σας με έχετε κάνει ένα καλύτερο άνθρωπο. Όλες αυτές τις μέρες μαζί σας εδώ μου έχετε μάθει τόσα πράγματα που μου ήταν άγνωστα. Για το υποβρύχιο ψάρεμα, για το πώς να φτιάξει μια καλή αχινοσαλάτα, Χριστό. Μετεωρολογία, ωκεανολογία, αστρονομία, γιατρέ. Μάθετε κάτι το οποίο ήθελα από μικρός να μάθω. Πώς να ξεχωρίζω τη μικρή άρκτο από τη μεγάλη άρκτο. Εγώ σου έμαθα αυτό για τη μεγάλη άρκτο. Και εσύ, Ζωζεφ. Και ο γιατρός. Δεν έχει σημασία. Νομίζω εσύ μου έμαθες για τη μεγάλη άρκτο, ο γιατρός για τη μικρή άρκτο. Εσύ ο γιατρός εσύ. Εντάξει, αρκετά. Αυτό που κάνεις είναι ανήθικο. Προσπαθείς να επηρεάσεις τη γνώμη μας, την ψήφο μας, την ψήφο τους. Χρήστο, μιλάω για αγάπη, σεβασμό και εκτίμηση. Πραγματικά έβγαλες ένα καταπληκτικό λόγο και κυρίως καθόλου υστερόβουλο. Συνέχισε, Γιώργο. Ευχαριστώ. Τα μοιράζομαι όλα αυτά μέσα από την καρδιά μου μαζί σας. Τι κάνεις, παιδί μου, τώρα? Εντάξει, συνέχισε. Εδώ. Και να σας δείξω πόσο πολύ σας εκτιμώ και πόσο κοντά μου σας νιώθω, θα στρώσω και εδώ λίγο. Γιάννη, ευχαριστώ. Έλα, παιδί μου, τελείωνε. Όχι. Λοιπόν, και όλα αυτά τα μοιράζομαι μαζί σας μέσα από την καρδιά μου και για να σας δείξω πόσο πολύ σας εκτιμώ και πόσο κοντά μου σας νιώθω, θα επικαλεστώ τα μέλη της Φιλικής Εταιρείας, αυτούς τους σπουδαίους προτεργάτες της Εθνικής Επανάστασης του 1821 και τη μίση της αδελφοποίησης και με την ανταλλαγή αίματος δεν όντουσαν μεταξύ τους με δεσμούς αιώνιους. Όχι. Αυτό το δώρο θέλω να σας συζητήσω και είμαι σίγουρος ότι θα μου το προσφέρετε και εγώ είμαι έτοιμος να το δεχτώ. Τι κάνεις εκεί? Είναι αποστηρωμένος ο Είναι αποστηρωμένος ο σουγιάς του, έχω βάλει νόπνα και τον έχω κάψει. Αυτό είναι εντυπωσιασμός τώρα. Ναι. Είναι υπερβολή αυτό που κάνεις. Εντάξει. Έλα. Κάποιος? Εγώ δεν θέλω να κόψω το χέρι μου γιατί θα γίνει πληγή, θα μου αφήσει μάτι. Κόψε το πόδι σου. Τι λες, ρε, δεν μπορώ να φοράω βερμούδα. Κόψε πάνω στο γλουτό. Λοιπόν, βρες κανέναν άλλο. Λοιπόν. Εγώ θέλω να το σκεφτώ λίγο. Καλά, εντάξει, σκέψου το εσύ. Εγώ νομίζω ότι δεν θα μπορέσω να το κάνω. Σας αποφασίσει κάποιος να το κάνει, γιατί τώρα τρέχει αίμα. Δεν θα το κάνω. Δεν πάμε να στο δέσουμε που τα έχεις κάνει όλα χάλια με τις βλακίες σου. Λίγο θα κόψει, δεν χρειάζεται να κόψει πολύ. Λίγο. Δεν θα το κάνω, συγγνώμη. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, είναι πολύ σημαντικό για μένα. Σας παρακαλώ πολύ, είναι σημαντικό για μένα. Είναι σημαντικό για μένα. Εγώ ευχαρίστως να δώσω το αίμα μου για να αδελφοποιηθούμε. Να. Δημήτρη, δεν σοβαρολογείς. Σοβαρολογώ. Συγγνώμη, εσύ φοβόσαι να σε τρεπήσει ο γιατρός με τη βελόνα και τώρα θα κάνεις αυτό. Δηλαδή, αν στο ζητούσα εγώ, δηλαδή, τι θα έκανες? Εμείς είμαστε αδέρφια. Δεν χρειάζεται να αδελφοποιηθούμε. Ωραία. Έλα, Δημήτρη. Το κανά. Όχι. Το κανά. Όχι, μια κοκκινίλα έχει κάνει. Βάλε το σουγιά από εκεί που κόβει και βάλε λίγο περισσότερο δύναμη. Κύριε, πες κάτι. Αχ! Έλα, να το, μπράβο. Δημήτρη. Λοιπόν, νομίζω είναι εντάξει. Δημήτρη, Ας το αφήσουμε λίγο ακόμα για να είμαστε σίγουροι. θα αφήσουμε λίγο ακόμα. Θα αφήσουμε. Εντάξει. Οκ. Ένα. Ναι, ναι, ναι. Μπράβο. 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 Μπράβο.
Καπνίζεις? Ναι, όχι. Η στιγμή. Πούντο το δαχτυλίδι, ψάξε, δεν θα το βρεις, δεν θα το βρεις, δεν θα το βρεις, το δαχτυλίδι που ποθείς, δεν θα το βρεις, δεν θα το βρεις, το δαχτυλίδι που Τι συνέβη? Τίποτα. Αίματα είναι αυτά? Ναι. Έγινε μακελιό. Δεν άκουσες τίποτα? Όχι. Λίγο πριν την τελική βαθμολόγηση, ο γιατρός προσέβαλε πάρα πολύ άσχημα το Χρήστο μπροστά σε όλους. Αυτός νευρίασε, του όρμηξε. Ο γιατρός, για να αμυνθεί, άρπαξε το μαχαίρι του ψωμιού και καθώς κυλιόντουσαν κάτω στο πάτωμα, του έκοψε όλο το μάγουλο μέχρι το πηγούνι. Όλο αυτό. Ευτυχώς μεσολάβησε ο Γιάννης και μπήκε ανάμεσά τους για να τους χωρίσει, γιατί άμα τους αφήναν θα τον είχε κάνει κομμάτια. Τραυματίστηκε και ο Γιάννης πάνω στον καβλά, στο γόνατο. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Πρέπει να έκοψε τένοντες, αλλά άμα δεις το πρόσωπο του Χρήστου, δεν θα το πιστεύεις. Καληνύχτα. Ο Νικολάου έφυγε κλαίγοντας. Οι υπόλοιποι είναι κάτω στις καμπίνες τους. Κάλεσε στον αφορό που να ανέρχεται. Ο Χρήστος κάνει πολύ αίμα. Το πίστεψες? Δεν το πίστεψα. Δεν το πίστεψα. Το πίστεψες. Δεν το πίστεψα. 6 βαθμοί μείον. Δεν το πίστεψα. Είναι άδικο να μου αφαιρέσει βαθμούς. 12 βαθμοί μείον, γιατί δεν ξέρεις να χάνεις. Δεν πρόκειται να χάσω. Εγώ θα κερδίσω. Δεν θα πάρεις το σεβαλιά ποτέ. Ξέχασέ το. Πάρ' το πίσω αυτό που είπες. Όχι, δεν το παίρνω. Έχεις ανεξέλεγκτη φαντασία. Αλλά καμία φαντασία στη μαγειρική. Δεν θα προαχθείς ποτέ σε σεφ. Δεν είσαι σεφ. Είσαι μάγειρας. Λυπάμαι. Πάρ' το πίσω αυτό που είπες πως δεν είμαι σεφ. Προφανώς όχι. Πάρ' το πίσω, είπα τώρα. Άσε τη γραβάτα μου. Πάρ' το πίσω. Άσε τη γραβάτα μου. Πάρ' το πίσω. Άσε τη γραβάτα μου. Πάρ' το πίσω. Άσε τη γραβάτα μου. Άσε τη γραβάτα μου. Συγγνώμη τώρα. If you must cling to someone now and forever, let it be me. Each time we meet, love, I find complete love. Without your sweet love, what would life be? So
Ψάξε, ψάξε, δεν θα το βρεις. Δεν θα το βρεις, δεν θα το βρεις. Το δαχτυλίδι